Καλώς ορίσατε αγαπημένοι μου φίλοι στο δεύτερο επεισόδιο του Roma Rising From Passion to Glory. Πάμε δυνατά, πάμε γερά, κάναμε κάποιες μεταγραφές. Πήγαμε να πάρουμε κάποιους άλλους παίχτες οι οποίοι δυστυχώς οι διαπραγματεύσεις ναυάγησαν, όπως ήταν ο Σιλβέστρη, ο τερματοφύλακας, ή ο Γκολίνι, ο άλλος τερματοφύλακας. Πάμε να κάνουμε λίγο επεξεργασία αριθμού παίχτη. Εδώ πέρα θα δείτε κάποια πραγματάκια. Θα δείτε Φλορέντσι. Πήραμε Phil Jones, του δώσουμε το 26. Καλντάρα σαν κεντρικό αμυντικό. Ρεγκουλιόν, ο οποίος πήγε να μας καραφιάσει, τώρα ήθελε το νούμερο 10. Δεν πειράζει. Πήραμε Βεράτη. Κάναμε αυτό το τεράστιο μπαμ. Θα δώσουμε στο Βεράτη, ποιον αριθμό να του δώσουμε? Θα του δώσουμε το νούμερο 20. Είδατε λοιπόν τις πρώτες μας κινήσεις. Πάμε στον επόμενο αγώνα που παίζουμε εναντίον της Σπέτσια. Λοιπόν, είναι ένα must win παιχνίδι. Ό,τι και να γίνει αυτό το match πρέπει να το πάρουμε. Πλέον το roster μας επίσημα μπορώ να πω ότι είναι υπερπλήρης. Πραγματικά θεωρώ ότι θέλουμε ένα δεύτερο τερματοφύλακα. Ο Ράιαν δεν μου αρέσει, αν και για δεύτερο την κάνει τη δουλειά του. Δώσαμε το Σβίλαρ, τον δώσαμε δανεικό για να ψηθεί, να πάρει παιχνίδια, γιατί δυστυχώς εμάς με αυτό το roster που έχουμε δεν είναι πρόκειτο να παίξει. Πήραμε το Phil Jones για ένα πληρωματικό μαζί με τον Καλντάρα. Προσπαθώ να το κάνω ρεαλιστικό το save, ρεαλιστικό όσο μπορώ, έτσι, όσο μπορώ. Δεν θεωρώ ότι έχω κάνει κάποιες κινήσεις εξωπραγματικές. Ο Βεράτη αγνοείται, δεν ξέρω που παίζει. Εδώ βέβαια τον έχει παιχταρά και είναι λογικό και επόμενο. Θα ξεκινάμε με Βεράτη τον άλλη. Προσπαθούμε να φτιάξουμε έναν ωραίο ιταλικό κορμό όσο μπορούμε. Έχουμε Κόντι, έχουμε Μαντσίνι, έχουμε τον Άλλη, έχουμε Βεράτη, Πελεγκρίνι. Λοιπόν, πήραμε και το Ρεγκουλιόν. Δεξιά πήραμε το αγαπημένο πρώην παιδί της Εξέδειας, τον Αλεσάνδρο Φλορέντσι, ο οποίος θα παίξει με το νούμερο 24. Η Ρώμη είναι μια ομάδα, μια πόλη, η Ρώμα, η οποία ζει και πεθαίνει με το ρομαντισμό της. Αυτή είναι η αλήθεια και αυτό θα προσπαθήσουμε να κάνουμε κι εμείς μέσα από αυτό το save. Η ομάδα θέλω να ζει και να πεθαίνει με το ρομαντισμό της και γι' αυτό αποφάσισα να φέρω πίσω τον Αλεσάνδρο Φλορέντσι, ακόμα και αν δεν είχε την ανάλογη πορεία που πολλοί περιμέναμε. Ποια είναι αυτή? Να ακολουθήσει τα βήματα του αιώνιου αρχηγού, του Φρανσέσκο Τότι, ο οποίος έμεινε για μία ζωή στην αγαπημένη του Ρώμα, στην αγαπημένη του Ιταλία, στην αγαπημένη του πόλη. Δεν ήταν εύκολη απόφαση. Η αλήθεια είναι ότι δεν είχε και τόσο εύπορο έδαφος, γιατί σε κάποια περίοδο η Ρώμη, η διοίκηση της Ρώμας κοιτούσε να φάει τα παιδιά της. Έχει διώξει ένα Ινγκόλαν, ο οποίος την αγαπούσε τη Ρώμα, έφυγε, πήγε στην Ίντερ και δεν ήθελε. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Λοιπόν, ο Φλορέντσι, ο οποίος έφυγε, πήγε στη Βαλένθια, μετά πήγε στην Paris Saint-Germain και μετά κατέληξε στη Μίλαν, όπου έχει πάρει και πρωτάθλημα πλέον με τη Μίλαν, και νομίζω πλέον είναι και αρκετά χρόνια στη Μίλαν, έχω την εντύπωση. Αλλά το παρόν, να το θυμάστε πάντα αυτό στη ζωή σας, δεν διαγράφει το παρελθόν. Οι στιγμές χαράς που μας χάρισε δεν μπορούν να διαγραφούν έτσι απλά. Σίγουρα στη ζωή μας για κάποιο λόγο θυμόμαστε πιο έντονα το τέλος και τις κακές στιγμές από ότι όταν η κατάσταση είναι ζεστή και καλή. Έτσι είναι τα πράγματα. Αλλά εμείς βάλαμε το ρομαντισμό, βάλαμε την αγάπη για την ομάδα
του κύριου Φλωρέντσι, πάνω από τον εγωισμό και πάνω από την πικρία που έφυγε και τον επαναφέραμε. Και είμαι σίγουρος ότι και ο ίδιος είναι ιδιαίτερα χαρούμενος με αυτή την εξέλιξη. Για πάμε τώρα να γυρίσουμε αρκετά με τις φιλοσοφίες, να γυρίσουμε πίσω στον αγώνα. Έχουμε φτάσει στο 17ο λεπτό. Δεν έχει γίνει καμία φάση στο παιχνίδι. Εδώ Μαντσίνη δίνει φάουλ ο διαιτητής. Δεν θα συμφωνήσω εγώ με τον διαιτητή. Εστέβες τώρα με την μπάλα. Ο Πελεγκρίνη ξανά φάουλ ο διαιτητής. Πρέπει να καταλάβει ο διαιτητής ότι εδώ είναι Ιταλία. Παίζεται σκληρό ποδόσφαιρο. Κάνει και παρατηρήσεις εδώ στο Λορέντζο Πελεγκρίνη. Μάλιστα. Λοιπόν, σήμερα πρέπει οπωσδήποτε να φύγουμε με το διπλό, διότι μετά, καλός ή κακός, μένουμε αρκετά πίσω. Η αλήθεια είναι, αυτό που με ανησυχεί περισσότερο είναι η κακή χημεία της ομάδας. Η χημεία της είναι στο 76. Γι' αυτό και πολλές φορές θα δείτε ότι δεν βρισκόμαστε τόσο άνετα και τόσο καλά στις πάσες ή στις κάθετες. Οι παίχτες κάνουν πολύ εύκολα λάθη. Λοιπόν, αυτό είναι... Εδώ ο Λένο θα μας σώσει ο Λένο και θα πάει μπάλα τώρα στον Τονάλι. Ο Τονάλι θα βρει την μπάλα. Θα έχουμε μια στιγμή μαγείας εδώ από τον Αργεντίνο. Θα δώσει τον Γκάμπριελ Μπαρμπόσα. Γκάμπριελ Μπαρμπόσα στον Πελεγκρίνη. Για να δούμε ο αρχηγός. Δεν υπάρχει κανένας για να ανοίξει το παιχνίδι. Τώρα θα βγει ο Βεράτη και θα ζητήσει και θα πάρει την μπάλα. Ο Βεράτη θα κάνει λάθος πάσα. Είπαμε, θέλουν χρόνο οι παίχτες να δουν λίγο πού πατάνε και τι κάνουν. Τώρα πιέζει ψηλά η Ρώμα. Η μπάλα πάει στον Μπαστόνι στα αριστερά, ο οποίος θα δώσει τον Διέγκο Φαρίας, έρχεται τον άλλο να τον μαρκάρει. Δεν θα καταφέρει, ο Φαρίας θα περάσει. Αλλά έρχεται ο Φλωρέντσι και ο διαιτητής για ακόμα μία φορά θα σφυρίξει φάουλ. Πρέπει να αφήσει λίγο το παιχνίδι να εξελιχθεί ο διαιτητής, διαφορετικά γίνεται πολύ κουραστικός. Όπως σας ανακοίνωσα στο τέλος του προηγούμενου live, του προηγούμενου επεισοδίου μάλλον, άλλαξα το χρονικό τέτοιο του αγώνα. Από 8 λεπτά το έβαλα στα 10 λεπτά για να προλαβαίνουμε λίγο να παίζουμε, διότι αντικειμενικά στο προηγούμενο παιχνίδι δεν προλάβαμε να κάνουμε τίποτα. Γκάμπριελ Μπαρμπόσα τώρα δεν θα μπορέσει να παίξει δεξιά στον Ντιμπάλα. Η μπάλα όμως θα φτάσει στον Ντιμπάλα. Κακή πάσα, δεν θα βρεθεί καλά με τον Γκάμπριελ Μπαρμπόσα ή αλλιώς Γκαμπιγκόλ. Ένα ψευδόνυμο το οποίο απέκτησε στα γήπεδα της Βραζιλίας με τη φανέλα της Φλαμέγκο, αφότου είχε διαλύσει κυριολεκτικά τα δίχτυα. Φανταστικός επιθετικός, έχει την αίσθηση του γκολ, αλλά η εξωγηπεδική του ζωή. Εδώ υπάρχει πέναλτι. Όχι, ο διαιτητής δεν θα δώσει αυτό το πέναλτι. Νομίζω ότι υπάρχει καθαρή παράβαση. Εδώ τι έκανα τώρα. Εδώ τον άλλη θα κερδίσει την μπάλα. Θα δώσει στον Ελσαράουι. Ελσαράουι θα παίξει με το εξωτερικό στον Γκάμπριελ Μπαρμπόσα, ο οποίος όμως θα κοπεί. Η μπάλα θα φτάσει στον Πελεγκρίνη και υπάρχει φάουλ. Πολύ σωστός ο διαιτητής. Εδώ υπάρχει ένα ξεκάθαρο φάουλ και θα τιμωρηθεί με κίτρινη κάρτα ο Καριμπαντόση. Τι Σπέτσια. Στο 35ο λεπτό και στο 26ο έχει την ευκαιρία από ένα πάρα πολύ καλό σημείο. Ο μάγος Ντιμπάλα εκτελεί. Δεν θα περάσει το τείχος. Αγγελίνο τώρα κατεβάζει την μπάλα και πάει πίσω στο κόρνερ. Θα περάσει ο Αγγελίνο, θα βγάλει μια γλυκιά σέντρα, θα πάρει την κεφαλιά ο Ελσαράουι, αλλά για ακόμα μία φορά δεν είναι δυνατή και ο Ζωέτ θα μπλοκάρει πανεύκολα και θα απομακρύνει τώρα με το βολέ. Εκεί είναι ο Βέρντε απέναντι από το Χούμελς. Ο Χούμελς εννοείται θα νικήσει κατά κράτος, αλλά δεν θα κάνει καλή κεφαλιά. Την κατοχή επιστρέφει στη Σπέτσια. Για να δούμε τώρα, Πελεγκρίνη θα κερδίσει την μπάλα ο αρχηγός. Ο οποίος είναι αρχηγός, με συγχωρείτε, γιατί αρχηγός αυτή τη στιγμή είναι ο Παύλο Ντιμπάλα, ο οποίος παίρνει και την μπάλα. Θα δώσει στον Γκάμπριελ Μπαρμπόσα, ο οποίος θα κάνει ένα καλό κοντρόλ, θα κάνει και το σουτ. Την μπάλα θα περάσει χιλιοστά έξω από το δοκάρι, από το κάθετο δοκάρι της Σπέτσια. Μια καλή ανάπτυξη εδώ. Ο Ντιμπάλα δημιουργεί, κοιτάξτε πόσο όμορφα παίρνει την μπάλα ο Μπαρμπόσα, αλλά το σουτ του οριακά λίγο έξω από το αριστερό δοκάρι του Ζωέτ. Για να δούμε. Κάναμε επιτέλους αισθητή την παρουσία μας. Εδώ βλέπετε βάζουν σφιχτό μαρκάρισμα στον Πελεγκρίνη. Εδώ ο Ελσαράουι τώρα θα περάσει, θα σεντράρει. Τι έχασε εδώ ο Γκάμπριελ Μπαρμπόσα για την κλάση του, το ταλέντο του και για την εκτελεστική του δυνότητα. Εδώ περιμέναμε να κάνει ένα πολύ καλύτερο τελείωμα και γιατί όχι να γινόταν το 0-1. Ελσαράουι τώρα δεν θα κάνει καλή πάσα για τον Μπαρμπόσα. Και τελειώνει κάπου εδώ το πρώτο ημίχρονο. Η Ρώμα έγινε πολύ απειλητική προς το τέλος του πρώτου ημιχρόνου.
δημιούργησε πολύ καλές φάσεις με τον Γκάμπριελ Μπαρμπόσα και με τον Ελσαράουι, αλλά δυστυχώς δεν καταφέραμε να σκοράρουμε. Βλέπουμε εδώ έχουμε κάνει 4 σουτ, τα 2 εντός εστίας, τα 2 εκτός. Περνάμε γρήγορα στο δεύτερο ημίχρονο, ευελπιστούμε να καταφέρουμε να ανοίξουμε το σκορ. Εδώ ο Σαπονάρα μπαίνει στη θέση του Ντανιέλ Λεβέρντε, άλλος ένας γνώριμό μας από τα ελληνικά γήπεδα, καθώς έχει παίξει με την ΑΕΚ. Για όσους δεν το θυμάστε, ο Τονάλι τώρα θα κάνει λάθος πάσα. Η μπάλα ευτυχώς πάει στον Ντιμπάλα, ο οποίος όμως κάνει λάθος, αλλά θεωρώ εδώ ότι υπήρχε φάουλ. Ο Τονάλι ξανακερδίζει την κατοχή για την Ρώμα, θα δώσει στο Βεράτη. Ο Βεράτη θα περάσει στον Ντιμπάλα. Βλέπετε όλες οι επιθέσεις πάνε να περάσουν από τα πόδια του Πάολο Ντιμπάλα και είναι λογικό. Γκάμπριελ Μπαρμπόσα τώρα θα κάνει την πάση στον Ελσαράουι. Το σουτ του Ελσαράουι δεν είναι καλό. Δεν είναι καλό. Θα μπλοκάρει ξανά ο Ζωέτ. Η Ρώμα προσπαθεί, βρίσκει πατήματα. Σίγουρα μπαίνει καλύτερα στο δεύτερο ημίχρονο από ό,τι είχε μπει στο πρώτο. Σίγουρα η εμφάνισή της είναι πολύ καλύτερη από το πρώτο παιχνίδι, το οποίο αναδέχτηκε 0-0 με την Ουντινέζε. Βέβαια η Ουντινέζε είναι μια πολύ καλύτερη ομάδα από τη Σπέτσια. Εδώ υπάρχει offside, ο Γκάμπριελ Μπαρμπόσα σαν να κοιμήθηκε. Δεν δικαιολογείται αυτό το offside. Τουλάχιστον η ομάδα παίζει καλά. Επιτυχημένα τάκλιν εδώ από το Σάντο τον Άλλη Τάρια. Φανταστικό στον Άλλη. Πραγματικά είναι παντού στο γήπεδο. Εδώ η μπάλα θα πάει στον Ελσαράουι. Ο Ελσαράουι έχει ελεύθερο χώρο και θα ξεφύγει εδώ ο Ελσαράουι. Ανοίγει και την μπάλα. Θα γαζώσει όλη την αριστερή πλευρά. Θα δώσει πάσα κακή. Όχι, ο Αγγελίνο την προλαβαίνει και θα κάνει τη σέντα. Εκείνο την μπάλα. Το γύριστο του την μπάλα. Όχι. Τι πήγε να βάλει ο El Magic. Ο μάγος. Ο Magician. Αλλά δυστυχώς δεν το έπιασε ακριβώς όπως θα ήθελε. Και η μπάλα δεν θα φύγει με δύναμη στην εστία. Και εδώ βλέπετε σφιχτό μακάρισμα και σε τον Άλλη. Τον Άλλη τώρα θα περάσει την μπάλα για τον Ντιμπάλα. Ο Ντιμπάλα, για να δούμε τι θα κάνει ο μάγος. Κακή πάσα εδώ στο Φλωρέντσι. Κακή πάσα. Βγαίνει απευθείας πλάγιο out την μπάλα. Φτάσαμε στο 60. Ήρθε η στιγμή να κάνουμε κάποιες αλλαγές. Για να δούμε τι θα δούμε. Θα περάσει ο Χάμες στη θέση του Ελσαράουι. Ήταν καλύτερος από το προηγούμενο παιχνίδι, αλλά όχι ακριβώς αυτό που θέλαμε. Θα βάλουμε Ράτζα Ναϊγκόλαν στη θέση του τον Άλλη. Και τώρα τα δύσκολα, τι μπορούμε να κάνουμε. Θα περάσουμε το ταλέντο, τον Πιέτρο Πελέγκαρη. Ένα τεράστιο ταλέντο με απίστευτα πολλούς τραυματισμούς. Το είπαμε και στο προηγούμενο βίντεο. Ψάχνει ακόμα να βρει τα πατήματά του. Να θυμηθούμε ότι το μεγάλο του ξεπέταγμα το είχε κάνει στη Σαμπντόρια τότε, που ανάγκασε τη Μονακό να δαπανίσει πάρα πολλά εκατομμύρια για την πάρτι του. Δεν τους δικαίωσε ποτέ. Αυτή είναι η αλήθεια. Δεν πειράζει. Θεωρώ και πιστεύω ότι εμάς θα μας δικαιώσει. Στα δικά μας τώρα, την μπάλα με την μπάλα. Θα κάνει μια κάθετη μπαριά στον Γκάμπριελ Μπαρμπόσα, ο οποίος θα τη μαζέψει ωραία. Θα δώσει τον Ελσαράουι. Ελσαράουι το πλασέ. Όχι! Τι έχασε εδώ ο Ελσαράουι! Φανταστική επιθετική ενέργεια της Ρώμα. Κοιτάξτε εδώ. Ο Ντιμπάλα πόσο ωραία κατεβάζει. Πόσο ωραία παίρνει την μπάλα ο Μπαρμπόσα. Τη δίνει φανταστικά στον Ελσαράουι, ο οποίος θα κάνει όλα τέλεια εκτός από το να σκοράρει. Μεγάλη φάση για τη Ρώμα. Και τώρα ξεκινάνε. Γίνανε οι αλλαγές. Για να δούμε τι έχει να προσφέρει. Ο Ρωμάριο έκανε τις διορθωτικές κινήσεις από τον πάγκο. Να δούμε όμως. Φλωρέντσι τώρα μπαίνει προς τα μέσα. Μπαγιά προς τα κάτω. Άλλη μία χαμένη προσπάθεια. Κοιτάξτε εδώ ο Φλωρέντσι. Πόσο ωραία περνάει. Θα δώσει την μπάλα στον Πελέγκαρη, ο οποίος θα κάνει ένα πλασέ. Αλλά ο Ζωέτ είναι και πάλι εκεί και αποσοβεί τον γκολ. Ντιμπάλα, άλλη μια εκτέλεση κόρνερ. Ο Πελέγκαρη, το ανάποδο ψαλίδι, το γυριστό του Πελέγκαρη. Δεν καταλήγει η μπάλα στα δίχτυα. Πάει να μας μαγέψει ο Πιέτρο Πελέγκαρη. Κοιτάξτε εδώ το Ρωμάριο. Πώς κάνει το thumbs up. Έπρεπε να μπει αυτό το γκολ. Έπρεπε να μπει αυτό το γκολ. Κοιτάξτε την αλητία πίσω τον Ράτζα Ναϊγκόλαν. Αυτή η ομάδα έτσι όπως παίζει, αν ξεκινήσει και βρίσκει το δρόμο προς τα δίχτυα, θεωρώ ότι θα μαγεύσει όλα τα ιταλικά γήπεδα. Και σας επιφυλάσσω και μια έκπληξη για το επόμενο βίντεο. Ευελπιστώ όλα να πάνε καλά
και να καταλήξουμε σε συμφωνία με έναν παίχτη ο οποίος θα μας ανεβάσει επίπεδο. Θα μας ανεβάσει επίπεδο. Εδώ δεν είναι καλό αυτό που κάνει ο Αγγελίνο, δεν πειράζει, όλοι δικαιούμαστε λάθη, μια στραβοκλωτσιά. Εδώ ο Βεράτη δεν θα μπορέσει να κλέψει ούτε ο Ντιμπάλα, δυστυχώς. Η μπάλα πάει στο Σαπονάρια. Για να δούμε τώρα. Πελεγκρίνη δεν μπορεί να κλέψει εδώ. Ναϊνγκόλαν, ο Βέλγος. Τι δίνει ο διαιτητής? Τι δίνει εδώ ο διαιτητής? Δεν νομίζω ότι υπάρχει φάουλ εδώ. Ο διαιτητής πρέπει να καταλάβει ότι το ποδόσφαιρο στην Ιταλία είναι σκληρό. Για να δούμε. Αυτό έδωσε. Έδωσε το φάουλ πάνω στον Ντιμπάλα. Είναι λογικό. Κοιτάξτε, δεν του λέει. Δεν βλέπεις. Και είναι λογικό, τι άλλο να κάνουνε δηλαδή? Αν είναι δυνατόν τώρα, τι έδωσε ο διαιτητής? Μάλιστα, ας κρατήσουμε την ηρεμία μας και την ψυχραιμία μας. Εδώ την μπάλα θα μπορέσει να τσιμπήσει την μπάλα. Δεν θα καταφέρει να τσιμπήσει την μπάλα και δεν θα καταφέρει και να κλέψει. Ο Βεράτη τώρα πάει για το κλέψιμο. Ούτε αυτός θα το καταφέρει. Αγγελίνο. Δεν θα γίνει εδώ από τις κόντρες, ευνοείται η Σπέτζια και βγαίνει τώρα από τα δεξιά ο Σαπονάρα, ο οποίος θα κάνει και τη σέντρια. Ευτυχώς για τη Ρώμα. Κοιτάξτε εδώ το Λένο, δυσανασχετεί με την αμυντική λειτουργία της ομάδας του. Και είναι λογικό. Μια αμυντική ανισορροπία εδώ από τα δεξιά. Κοιτάξτε το Σαπονάρα πώς κατεβαίνει. Θα βγάλει μια πολύ γλυκιά σέντρα. Ευτυχώς η κεφαλιά δεν θα καταλήξει στο πλεκτό. Θεωρώ ότι αν η μπάλα πήγαινε μέσα από τον Καλαμπίνοφ, δεν θα είχε πολλά περιθώρια αντίδρασης εδώ ο Λένο. Για να δούμε τώρα τον Αλεσάνδρο Φλωρέντσι. Αλεσάνδρο Φλωρέντσι θα δώσει τον Χάμες Ροδρίγες στον Λορέντζο Πελεγκρίνη. Λορέντζο Πελεγκρίνη δεν θα μπορέσει να περάσει. Ο Πελέγκρινη όμως θα πάρει την μπάλα. Η πάσα του δεν θα είναι τόσο καλή όμως εκεί πέρα. Για να δούμε τώρα. Φερέι. Σαπονάρα τώρα με την μπάλα. Ο Αγγελίνο θα κερδίσει και θα δώσει τον Ντιμπάλα. Ο Ντιμπάλα στον Πελέγκρινη. Πελέγκρινη θα πάει να γυρίσει. Δεν θα τα καταφέρει. Σίκο Πιέτριο. Τι δίνει, πάλι φάουλ δίνει ο διαιτητής. Μάλιστα. Ο Φλωρέντσι θα κλέψει την μπάλα και θα πάει και για το τάκλινγκ. Σκληρό μαρκάρισμα εδώ του Φλωρέντσι. Η αλήθεια είναι πως εδώ υπερέβαλε ζήλο και ο διαιτητής θα τον τιμωρήσει με την κίτρινη κάρτα. Θα τείνω να συμφωνήσω με την απόφαση αυτή του διαιτητή. Ήταν σωστή. Εδώ ο Φλωρέντσι έπαιξε πιο σκληρά, πήγε όμως για την μπάλα. Βλέπετε, βρίσκει μόνο πόδια. Ευτυχώς αποφύγαμε τα χειρότερα. Δεν θεωρώ ότι υπήρχε κόκκινη κάρτα. Αλλά με αυτό το διαιτητή τα έχουμε δει όλα. Για να δούμε τώρα. Ο Εστέβεφ εκτελεί προς τα πίσω η μπάλα. Εκεί που θα πάει ο Χάμες να πιέσει. Και τώρα ο Βεράτη. Η μπαλιά είναι καλή προς τα αριστερά για τον Μπαστόνι. Ο Φλωρέντσι θα πρέπει να προσέξει τώρα. Τι πήγε να κάνει ο Μπαστόνι? Πήγε να βάλει ένα φανταστικό γκολ από εκεί. Αλλά ο Λένο, αν και ευνηδιάστηκε αρχικά, ήταν σε ετοιμότητα και απεσώβησε τον κίνδυνο για την αιστεία του. Για να δούμε τώρα, αν Χελίνο πρέπει να πάρει την κεφαλιά και θα την πάρει και την κεφαλιά. Και θα τη δώσει μάλιστα και στον Ντιμπάλα. Ο Ντιμπάλα τώρα έχει ελεύθερο χώρο για να ανοίξει την μπάλα και ξεφεύγει ο Πάολο. Για να δούμε τον Πάολο, τον μάγο του Ρώμα. Θα περάσει, θα διασχίσει το μισό γήπεδο. Θα κάνει και την παγιά, είναι καλή η παγιά. Δεν μπορεί ο Βεράτη με την πυροβολή να σκοράρει. Θα διακοπεί η πάσα, δυστυχώς η αναχέτηση θα γίνει σωστή και δεν θα καταφέρει ο Βεράτη να την πετύχει στην πορεία της και να σκοράρει, να λυτριώσει τη Ρώμα, η οποία είναι καλή σήμερα. Έχει δείξει δείγματα γραφής, έχει δείξει ότι μπορεί να καταφέρει να κυνηγήσει το σκουντέτο. Αλλά αυτό που μετράει στο τέλος του αγώνα και στο τέλος είναι η βαθμολογία. Στο τέλος του πρωταθλήματος. Δυστυχώς η Ρώμα για ακόμα μία φορά, αν δεν γίνει κάτι συνταρακτικό σε αυτό το ένα λεπτό που μένει, δεν θα καταφέρει να βάλει 3 βαθμούς στο σακούλι της. Για να δούμε, μήπως το καταφέρει τελικά ο Λορέντζο Πελεγκρίνη τώρα. Θα κατέβει, δεν θα κοπεί ο Πελεγκρίνη. Εδώ ο διαιτητής σφυρίζει τη λήξη. Ίσως και αν το άφηνε να πήγαινε η μπάλα στον Πελεγκρίνη, να την έδινε αριστερά στον Ντιμπάλα και από εκεί ποτέ δεν ξέρεις τι μπορεί να γίνει. Μια στιγμή μαγείας ήταν ό,τι χρειαζόμασταν. Δυστυχώς όμως έληξε το παιχνίδι. Βλέπετε εδώ κάναμε 9 σουτ, 5 στο στόχο. Πολύ καλύτερη επίδοση από το προηγούμενο παιχνίδι. Βρίσκουμε πατήματα, βρίσκουμε ρυθμό, βρίσκουμε συνεργασίες, αυτοματισμούς. Παρουσιάσαμε πολύ καλύτερο πρόσωπο. Δυστυχώς όμως ο Ζωέτη για ακόμα μια φορά, το τερματοφύλακας της αντίπαλης ομάδας, είναι ο καλύτερος παίχτης. Δεν καταφέραμε να φύγουμε με το πολυπόθητο διπλό και τους 3 βαθμούς στο σακούλι. Δεν πειράζει.
Θα συνεχίσουμε να παλεύουμε και να προσπαθούμε εδώ. Η Νάπολη, για να δούμε, Σπέτσια Ρώμα 0-0, Ουντινέζε Νάπολη 0-2, Κροτόνε Αταλάντα 0-1, Μίλαν Τωρίνο 0-4. Τι έκανε το Τωρίνο, αν είναι δυνατόν. Σαμπντόρια Ίντερ 1-0. Η Ίντερ έχει πολύ κακό ξεκίνημα με 2 ήττες. Στην πρώτη αγωνιστική έχασε από τη Μίλαν, τώρα χάνει και από τη Σαμπντόρια. Είναι δύσκολα τα πράγματα στο Μιλάνο. Μπενεβέντο Ελλάς Βερόνα 2-2, Κάγιαρι Μπολόνια 1-1, Γιουβέντους Πάρμα 1-0, Σασουόλο Τζένοα 0-1 και Φιωρεντίνα Λάτσιο 0-2. Η Ρώμα αυτή τη στιγμή έχει πέσει στην 14η θέση. Έχουμε 2 ισοπαλίες. Δεν πήγαν καλά τα πράγματα, δεν πήγαν όπως τα περιμέναμε. Δεν πειράζει, εδώ θα είμαστε, θα προσπαθούμε. Μπαίνουμε στην τελευταία μέρα της μεταγραφικής περίοδου. Για να δούμε όμως, είναι η έκπληξη που σας είχα υποσχεθεί. Έρχεται ένας παίχτης ο οποίος δεν χρειάζεται πολλές συστάσεις, Σέρζιο Ράμος. Αυτός ο ηγέτης, ο μύθος του ποδοσφαίρου, είναι πλέον ο νέος μας ποδοσφαιριστής. Δεν υπάρχουν λόγια να ανακοινώσουν τη χαρά μου και είμαι σίγουρος ότι με αυτόν θα καταφέρουμε τα πάντα. Vamos Sergio. Δείτε εδώ, έκανε και τις δηλώσεις του. Είναι 100% έτοιμος να βοηθήσει τη Ρώμα. Αυτά λοιπόν, αγαπημένοι μου φίλοι. Είδατε και την έκπληξη. Τελείωσε ιδανικά αυτό το βίντεο. Όχι όμως και ο αγώνας. Σας ευχαριστώ πολύ για ακόμα μια φορά για τη στήριξη και την αγάπη που μου δείχνετε. Πραγματικά είναι αξιοθαύμαστη. Να περάσετε όμορφα σήμερα σε ό,τι και αν κάνετε. Θα τα πούμε πολύ σύντομα. Εις το επανειδήν, αγαπημένοι μου φίλοι.